Καλώς ήρθατε ξανά στο τμήμα επιγόντων περιστατικών του Το Σόι Σου. Ναι, καλά ακούσατε. Στο σημερινό επεισόδιο δεν ήρθαμε για μια συνηθισμένη κριτική. Σήμερα θα κάνουμε ένα check-up στην ψυχική υγεία των αγαπημένων μας χαρακτήρων. Θα δημιουργήσουμε ένα καρδιογράφημα για τον καθένα τους και θα δούμε πώς τα γεγονότα αυτού του επεισοδίου επηρέασαν τον καρδιακό τους παλμό. Λοιπόν, χωρίς άλλη καθυστέρηση, ας ξεκινήσουμε αυτή τη διασκεδαστική και σχετική με την υγεία έρευνα. Πρώτο καρδιογράφημα Σάββας, ο συναγερμός Flatline. Ο πρώτος μας ασθενής είναι ο Σάββας. Το καρδιογράφημά του σε αυτό το επεισόδιο είναι με μία λέξη τρομακτικό. Περιγραφή του γραφήματος. Στην αρχή του επεισοδίου, με την ελπίδα της προαγωγής, ο καρδιακός του παλμός ήταν λίγο πιο πάνω από το φυσιολογικό, σαν μια υγιής έξαψη. Αλλά όταν μπήκε στην αίθουσα συσκέψεων της τράπεζας, το γράφημά του άρχισε να ανεβαίνει σιγά-σιγά. Και όταν το αφεντικό του ανακοίνωσε την απόλυσή του, το καρδιογράφημά του κόντεψε να γίνει flatline, δηλαδή ο καρδιακός του παλμός σχεδόν σταμάτησε. Ανάλυση. Αυτή η κατάσταση flatline είναι το σύμβολο της απόλυτης απογοήτευσης και του σοκ του Σάββα. Το όνειρο 8 ετών έγινε συντρίμμια σε μια στιγμή. Στη συνέχεια, όταν επέστρεψε σπίτι και βρέθηκε αντιμέτωπος με το πάρτι έκπληξη, το γράφημά του έγινε πολύ ακανόνιστο, πότε πάνω, πότε κάτω. Αυτό αναδεικνύει την εσωτερική του σύγκρουση και το ψυχικό του στρες. Προσπαθεί να γελάει, αλλά η καρδιά το κλαίει. Τελευταία στιγμή. Στο τέλος του επεισοδίου, όταν έλαβε το email για τη νέα δουλειά στην Αθήνα, το καρδιογράφημά του άρχισε να λειτουργεί ξανά. Αυτό μας δείχνει πόσο σημαντική είναι η ελπίδα για τον άνθρωπο. Δεύτερο καρδιογράφημα. Λιδία. Ο συναγερμός υψηλής συχνότητας. Τώρα ας περάσουμε στη Λιδία. Το καρδιογράφημά της λειτουργεί πάντα σε υψηλή συχνότητα. Περιγραφή του γραφήματος. Από την αρχή του επεισοδίου, ο καρδιακός παλμός της Λιδίας ήταν στα ύψη. Η έξαψη για την προαγωγή του Σάββα, το άγχος να οργανώσει τα πάντα στην εντέλεια, όλα μαζί έκαναν το γράφημά της πολύ γρήγορο και ασταθές. Ανάλυση. Αυτός ο υψηλής συχνότητας καρδιακός παλμός της Λιδίας είναι το σύμβολο της φιλοδοξίας και της ελεγκτικής της φύσης. Ζει πάντα σε μια έκρηξη αδρεναλίνης. Αλλά όταν ο Σάββας της τηλεφωνεί για να της πει ότι θα αργήσει να γυρίσει σπίτι, χωρίς να της λέει τον πραγματικό λόγο, παρατηρείται μια μεγάλη αιχμή στο γράφημά της. Αυτό αναδεικνύει την ανησυχία της και τον φόβο ότι κάτι συμβαίνει εκτός του ελέγχου της. Για αυτήν, τα απρόσμετα γεγονότα είναι το μεγαλύτερό της στρες. Τρίτο καρδιογράφημα. Χαράλαμπος. Ο εκρηκτικός συναγερμός. Τώρα, ας πάμε στον οξύθυμο χασάπι μας. Το καρδιογράφημά του είναι σαν ένας εκρηκτικός συναγερμός. Περιγραφή του γραφήματος. Όταν ο χαράλαμπος είναι ήρεμος, ο καρδιακός του παλμός είναι φυσιολογικός. Αλλά μόλις ακούσει κάποια κακή είδηση, το γράφημά του φτάνει στην κορυφή σε μια στιγμή. Ανάλυση. Όταν μαθαίνει ότι το αγαπημένο του χασάπικο έχει μετατραπεί σε χορτοφαγικό μαγαζί, το καρδιογράφημά του μοιάζει να κρικνητεί. Ο καρδιακός του παλμός γίνεται τόσο γρήγορος που το μόνιτορ κινδυνεύει να σπάσει. Αυτό είναι το σύμβολο του εκραίου θυμού και της απογοήτευσής του. Αυτή η εκρηκτική του αντίδραση μπορεί να μας κάνει να γελάμε, αλλά πίσω της κρύβεται η βαθιά του αγάπη για την παράδοση και την ταυτότητά του. Τέταρτο καρδιογράφημα. Αλεξάνδρα. Ο δραματικός συναγερμάς. Τώρα, ας έρθουμε στη βασίλισσα του δράματος. Το καρδιογράφημά της είναι το πιο δραματικό. Περιγραφή του γραφήματος. Το γράφημα του καρδιακού παλμού της Αλεξάνδρας είναι σαν ένα τρενάκι του Λούνα Πάρκ. Πότε πολύ ψηλά, πότε πολύ χαμηλά. Ανάλυση. Όταν χαίρεται με την είδηση της προαγωγής του γιού της, ο καρδιακός της παλμός είναι γεμάτος ευτυχία. Αλλά μόλις μαθαίνει ότι το γλυπτό της απορρικήθηκε, το γράφημά της πέφτει στον πατό σε μια στιγμή. Ο καρδιακός της παλμός γίνεται τόσο αργός που φαίνεται να πρόκειται να λιποθύμησει. Αυτές οι δραματικές διακυμάνσεις είναι το σύμβολο της ευαίσθητης και συναισθηματικής της προσωπικότητας. Ο τρόπος που αντιδρά σε μικρά γεγονότα έχει βαθύ αντίκτυπο και στην καρδιά της. Πέμπτο καρδιογράφημα. Όλη η οικογένεια. Το συγχρονισμένο χάος. Τέλος, ένα συλλογικό καρδιογράφημα για όλη την οικογένεια. Το γράφημά τους είναι σαν ένα συγχρονισμένο χάος. Περιγραφή του γραφήματος. Όταν οι μέλη της οικογένειας είναι μαζί, οι καρδιακοί τους παλμοί ανεβοκατεβαίνουν ταυτόχρονα. Στη λύπη του ενός, ο παλμός όλων πέφτει. Ενώ στη χαρά του ενός, ο παλμός όλων αναβαίνει. Αυτό συγχρονισμένο χάος μας δείχνει ακριβώς αυτό. Ότι όσο και να τσακώνονται, είναι ψυχικοί βαθιά συνδεδεμένοι μεταξύ τους. Μοιράζονται τα πάντα, τη χαρά και τη λύπη. Και αυτό είναι το χαρακτηριστικό μιας αληθινής οικογένειας. Όταν οργανώσανε το πάρτι έκπληξη για το Σάββα, ο παλμός όλων ήταν γεμάτος χαρά και ενθουσιασμό. Αλλά όταν ο Σάββας τους ανακοίνωσε την είδηση της απόλυσής του, το γράφημα όλων πέφτει στα τάρταρα. Λοιπόν, φίλοι, πώς σας φάνηκε σήμερα αυτό το τμήμα επιγόντων περιστατικών του Το Σόι Σου? Πώς πιστεύετε ότι θα ήταν τα καρδιογραφήματα άλλων χαρακτήρων? Γράψτε μας οπωσδήποτε στα σχόλια. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχνάτε να κάνετε like και share. Και αν θέλετε να γίνετε μέλος αυτού του διασκεδαστικού νοσοκομείου, εγγραφείτε στο κανάλι. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με μια νέα ανάλυση ενός νέου επεισοδίου.
Μέχρι τότε να είστε υγιείς και να γελάτε.